ήταν ένα ψάρι που συχαίνονταν το νερό. Κάθε μέρα σκεφτόταν διάφορους τρόπους για να αυτοκτονήσει γιατί δεν άντυχε άλλο. Περνούσαν οι μέρες και λύση δεν έβρισκε. Ώσπου μια μέρα του ήρθε μια φαΐνη ιδέα. Κράτησε την αναπνοή του και πέθανε από ασφυξία. Από τότε μεταμορφώθηκε σε απολύθωμα και έμεινε για πάντα κολλημένο στα ρίχα.